Καλημέρα, καλησπέρα, καληνύχτα. Ναι, έχουν περάσει 10 μήνες, αλλά επέστρεψα. Τα προηγούμενα 2 βίντεο ήταν για τον King 3 Extra, που έχουν ανέβει παραπάνω από 10 μήνες. Πριν, αλλά από τότε έχουν αλλάξει πολλά στο σύντομο αυτό βίντεο. Θα δούμε τι απέγινε ο King και οι άλλοι. Για όσους δεν ξέρουν, εγώ και ο Χριστός 14 Official κράζαμε τον King για την ανομαλίες του, όπως εκείνο με τα ροδάκινα, και ότι έκανε story ότι και καλά το έπαιζε. Το κανάλι του King 3 έχει φάει ban από το YT για λόγους που δεν ξέρουμε, αλλά συνεχίζει στο άλλο του κανάλι και ο Χριστός τα βρήκε μαζί του. Ορφέα, αν βλέπεις αυτό το βίντεο, συγγνώμη για το ύφος και αυτά που λέγαμε. Εγώ το έκανα για πλάκα και δεν είχα σκοπό να σε θίξω. Ο Χριστός επίσης έφαγε ban και τώρα έχει νέο κανάλι με το όνομα Chris GDD ο Κώστας, G16, είναι ακόμα ενεργός με το ίδιο κανάλι στα social media. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε τα κλασικά subscribe, like, comment και θα τα πούμε σε επόμενο βίντεο. Καλή νέσπερα και καλή βραδιά σας.